χάος. 6, 9, 84, 14, 25, 55 με ένα γραπτό μήνυμα από 340 ευρώ αξία, από 200 ευρώ προφορά, μόνον με 100 ευρώ, με 100 ευρώ και 20 αυτοί χρυσόδετοι τόμοι με ολόκληρη την ιστορία του ελληνικού έθνους. Να είστε όλοι καλά. Θα ξεκινήσουμε από εκεί που πρέπει. Ποιοι δημιούργησαν τα προβλήματα μετά την εξαετία της δικτατορίας, που μας άφησε ένα χρέος μηδαμινό, και αυτή τη στιγμή είμαστε χρεωμένοι, υποθηκευμένοι η χώρα και μας την παίρνουνε. Πρέπει ο κόσμος να πάρει την τύχη του στα χέρια του, κυριολεκτικά όμως. Υπάρχει λόγος που δεν συμμετέχει. Δεν μπορούν να συμμετάσχουν αυτοί οι άνθρωποι σε ένα στημένο παιχνίδι που γίνεται από διάφορα κόμματα, που μακάρι να σας βάλουν τελεία κερατάδες, αλήτες. Τελεία χρειάζεστε. Να μην υπάρχετε ως κόμματα. Πρέπει να γίνετε τελεία. Να πάψετε. Δηλαδή την καταστροφή που έχετε κάνει δεν θα σας συγχωρήσουν οι επόμενες γενιές ποτέ. Θα σας βάλουν στο μαύρο κατάστιχο, θα σας διαολοστέλνουνε εσάς και τα παιδιά σας εσαΐ. Να το έχετε υπόψη σας. Κάθε βράδυ κουβεντιάζω και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις σου φωνάζω, πως αγάπησε πολύ, το καλύτερο παιδί. Κάθε βράδυ αγωνίσματα ανδρών και γυναικών, ως η ρήψη στις γλίτσες. Άλλο χαρακτηριστικό αγώνισμα ήταν ο δρόμος της βρύσης. Οι αθλητές αγωνίζονται με τοπικά συνδυμασίες. Μετά την τέλεση των αγώνων, εις των αθλητών προσέφερε την γλίτσα του στον βασιλέα, ο οποίος και δοκιμάζει να τη ρίψει. Φτωχές μανάδες γέννησαν τους 4 μεγάλους, τον Γιώργο Παπαδόπουλο, τον Πατακό και άλλους. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρωταντριωμένη χεροχέρε ελευθεριά. Και σαν πρωταντριωμένη χεροχέρε ελευθεριά. Και σαν πρωταντριωμένη χεροχέρε ελευθεριά.